Καλώ στο βήμα τις εκπροσώπους των φοιτητών του Τμήματος Τεχνολογίας Αντιρρήπανσης. Όχι στην κατάργηση του Τμήματος Τεχνολογιών Αντιρρήπανσης. Λέμε όχι στην κατάργηση του Τμήματος Τεχνολογιών Αντιρρήπανσης. Σύμφωνα με το σχέδιο Όρθινα, το τμήμα μας υπορροφάται από ένα τμήμα τελείως διαφορετικού γνωστικού αντικειμένου και προφανώς διαφορετικού προγράμματος σπουδών. Επιλέξαμε να γίνουμε μηχανική τεχνολογιών αντιρρήπανσης, όχι γεωτεχνολόγοι. Σύμφωνα με τα λεγόμενα του Υπουργείου Παιδείας, το σχέδιο Αθηνά βασίστηκε σε ακαδημαϊκά κριτήρια. Τονίζουμε ότι το τμήμα μας ήταν το πρώτο που πέρασε από τη διαδικασία εξωτερικής αξιολόγησης του Κοσάνη. Τα κυριότερα συμπεράσματα της έκθεσης είναι ότι στο τμήμα υλοποιήθηκαν συνολικά 40 ερευνητικά προγράμματα και έργα εθνικά και διεθνή με συνολικό προϋπολογισμό 1,9 εκατομμυρίων ευρώ. Το τμήμα συνεργάζεται με παραγωγικούς φορείς της περιοχής και διεθνείς δημόσιους και ιδιωτικούς οργανισμούς. Ένα από τα εργαστήρια του τμήματός μας είναι πιστοποιημένο κατά ISO 17025 και ένα άλλο εργαστήριο κατά ISO 9001 κατά το 2008, μια διάκριση η οποία είναι σχεδόν μοναδική για τα εργαστήρια του ΤΕΙ. Σύμφωνα με την ισχύουσα νομοθεσία, με την απορρόφηση του ΤΕΑ από ένα μη αξιολογημένο τμήμα, το τμήμα μας στηρίζει δύο βασικότερα εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας για να βοηθήσουμε την ανάπτυξη της τοπικής περιοχής, καθότι μη αξιολογημένα τμήματα δεν μπορούν να συμμετάσχουν σε ερευνητικά προγράμματα. Μη αξιολογημένα τμήματα δεν μπορούν να αναπτύξουν μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών. Επιπροσθέτως, με την κατάργηση του τμήματος Τεχνολογιών Αντιρρήπανσης, στερείται από τη Δυτική Μακεδονία κατά τεκμήριο πλέον περιβαλλοντικά επιβαρημένη περιοχή της Ελλάδας, ενός τμήματος το οποίο μπορεί ενδεικτικά να προσφέρει λύσεις σε περιβαλλοντικά προβλήματα. Και έχω να σας κάνω δύο ερωτήσεις. Αν το Υπουργείο Παιδείας δεν είναι διατεθειμένο να τηρήσει τα λεγόμενά του, γιατί εξόδεψε δισεκατομμύρια για τη διαδικασία της αξιολόγησης, ποιοι είναι οι παράγοντες που καθορίζουν